Εδώ έχει αρχίσει να υπάρχει μια ένταση. Η αίσθησή μου είναι ότι μάλλον θα πρέπει τελικά να έρθουν κάποια αστυνομική δύναμη και για την προστασία του Υπουργού, αλλά και προκειμένου να μην υπάρξουν παρατράγουδα. Αυτή τη στιγμή κρατάνε το λουκέτο. Μάλλον έχουν φέρει. Κοίταξε. Πάλι παιδί στον αέρα. Έχουν πάρει ένα παιδί στον αέρα. Ο κύριος Μουζάλας το παίρνει στην αγκαλιά του, από ό,τι βλέπετε. Και διώχνουν τον κύριο Μουζάλα αγκαλιά με ένα παιδί, με ένα προσφυγόπουλο.